63 μέρες μετά. Επιτέλους, για να βάλω το ραδιόφωνο. Μήπως και εδώ και υπάρχει κάποιος ραδιοφωνικός σταθμός για να τον βρω. Μετά την εξάπλωση του ιού της έμπολα στη χώρα μας, νιώθω πολύ μόνη. Πρωταθλήτρια κόσμου στο ποδόσφαιρο για το 2026 ανακηρύχθηκαν τα νησιά Φερόε επί τα αποκλήρωση που διεξήχθη στη Μασσαλία. Λόγω της καραντίνας στην οποία ετέθη η χώρα, τα αποθέματα τροφής και νερού είναι περιορισμένα. Παρακαλείται όποιος εναπομείνοντας διατίθεται να προσέλθει για βοήθεια στο σταθμό. Στην οδό σου πρέπει 5. Θέλετε γρήγορη μετακίνηση και εξοικονόμηση καυσίμου. Έχεις δίκυκλο. Είσαι γεωργός. Έχεις τραχτέρ. Οι 10 πρώτοι που θα τηλεφωνήσουν στο σταθμό κερδίζουν οικολογικό ηλεκτρικό σκουπάκι επαναχαρτιζόμενο με τη βοήθεια της ηλιακής ακτινοβολίας. Το Upper. Το UCL θα εννοεί. Upper Cylinder Lubricant. Είμαι οδηγός ταξί και μπορώ να πω ότι το τελευταίο χρόνο θα μπορούσα να έχω ξοδέψει 15.000 ευρώ σε βενζίνη, αλλά λόγω του Upper έχω ξοδέψει μόνο 16.000 ευρώ. Όχ, Αφροδίτης 5, η μονή είναι από εδώ 3-5. Καλά. Συνεργείο κάνανε για σταθμό. Το έχει φαίνεται η μοίρα μου, να πηγαίνω από συνεργείο σε συνεργείο μια ζωή. Ακόμα και όταν... Ακόμα και τώρα που πεθάνα σχεδόν όλοι πάλι σε συνεργείο βρέθηκα με γιουσίλου στο προπαγκάζ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Δεν ξέρω. Ja? Ja. Θέλετε να σας περάσω απέναντι. Πάμε. Πώς βρεθήκατε εδώ? 63 μέρες στην πόλη, μόνο έναν άνθρωπο έχω δει, ένα φίλο μου με κούλα, αλλά εξαφανίστηκε και κανείς. Συγγνώμη που μιλάω στον ελληνικό, απλά έχω συνηθίσει τώρα 3 μήνες εδώ στην Ερμιά. Σας πειράζει να βάλω μουσική? Φαντάζομαι θέλετε εκκλησιαστική μουσική. Μάλιστα. Λοιπόν, ο Θεός να μας ελεήσει. Είμαστε από τους λίγους ζωντανούς, γιαγιά. Ξέρετε γιατί ζήσαμε? Να, έχουμε εικόνα του Αγίου Λουκά του ιατρού. Να, βρείτε κι εσείς. Ευλογία. Τον ξέρετε τον Άγιο Λουκά τον ιατρό? Έγινε θαύμα και επιζήσαμε, γιαγιά. Σίγουρα, πάμε κι άλλο. Νομίζω ότι πριν κυρίνει μαζί σου λίγο μοναχική ζωή. Αν βρω κόσμο, αυτό δεν το ξαναζήσω.
φίλε! Δεν το πιστεύω, 2 μήνες δεν έχω φύγει! Πώς γίνεται να πεθάναν όλοι! Με το ζόρι βρίσκω νερό! Δεν γίνεται να μην υπάρχετε ένα που να δώσω! Νιώθω σαν τις κατσαρίκες, δηλαδή που πεθάναν όλοι. Ο μόνος επιζώντας. Είναι απίστευτο και δεν μου παραισθήσεις. Και παίζω με ένα κολομπαστούνι του baseball που έχω να το πιάσω στα χέρια μου 15 χρόνια. Αλλά για να είναι ζωντανός όλα και κλεισόψε. Λοιπόν, ποιος είναι εκεί? Ταράκι. Πιστεύω ότι έχω πραστήσει σήμερα. Εντάξει. Λίγες μέρες είναι. Είναι μια μπάλα. Τι λέει? Μήπως είδες την μπάλα μου? Τι κάνει? Άραγε. Δώσ' μου πάσα! Πάσα! Πάσα ρε μαλάκα, πάσα! Μην είσαι ατομιστής! Ρε βλάκα να στην πάρω! Γεια σου! Δεν ξέρω πού. Δεν κάνω σας εδώ. Μη με κοιτάς. Ο καπνός δεν έχει χαλάσει ακόμα. Λίγο δεν τα πίνεις, εντάξει, έχει ξελαθεί, αλλά έχω ακόμα τσιγάρα. Μπορεί να αισθήσεις, Πάμε φαντάζομαι. Λίγα μου δίκαια. Τσιγαράκι. Ωραίο δεν είναι? Ωραίο. Χαίρομαι πολύ που βρήκα έναν άνθρωπο να μιλήσω. Ναι ρε εσύ. Γιατί είχα την αίσθηση ότι δεν είχε μείνει κανένας στην πόλη και μου ήρθα λίγο μόνος μου. Ακόμα και τα λίγα τρόφιμα που υπάρχουν θα χαλάσουν. Ίσως πρέπει να το καταστρέψω. Δεν υπάρχει φαγητό εκεί μέσα. Δεν το πιστεύω.
κουραπιέδες. Την Νάπολη, να τους φάω. Να τους φάω. Θα αρρωστήσω. Καλύτερα να περιμένω να βρω ξηρούς καρπούς. Είναι το μόνο ασφαλές. Ας πάω να ακούσω λίγο. Αν υπάρχουν άνθρωποι, ίσως εκπέμπουν από κάποιον ραδιοφωνικό σταθμό αν υπάρχουν στην Αθήνα. Αλλιώς, όσο με φτάνει η βενζίνη, και από εκεί και πέρα, ίσως πρέπει να πάω πιο βόρεια, στο χωριό μου. Ίσως δεν χρειαστεί να φύγω από την Αθήνα. Ίσως μπορώ να καλλιεργήσω κάποια πράγματα κάτω στο Κοροπή, στην Παιανία. Υπάρχουν χωράφια, σοκή. Απλά πρέπει να βρω. Δεν υπάρχουν άλλοι. Μπορεί και να υπάρχουν. Και κάτσε, δεν είμαι μόνος. Υπάρχουν παιδιά. Και να υπάρχουν παιδιά. Υπάρχει παιδιά. Το θέμα είναι. Πρέπει να σκοτώσω κάποιο ζώο. Έπαθα ζημιά, έπαθα κακό, άλλο πλέον δεν μπορώ. Θα πεθάνω από θυμό, έχω πάθει πανικό. Μες στην ερημιά